Ότι ήταν πέρα του. Καλώς, Λοιπόν, θα τα πούμε. Έλα. Με το γράψα για μπάνιο. Ανάβιζο. Ανάβιζο. Ποιος είναι, ρε? Στο Γιάννη. Η ανάβιζο, αλλά εμείς λέμε ανάβιζο, ρε. Το είπα για τζις. Σε ελεύθερο κάμπινγκ. Θάλασσα ήταν πολύ ωραία. Ζεστή, σε χαλαρώνει, σε ηρεμεί, σε ξεκουράζει και προπατώ σε τονώνει. Εσύ Λάμπρο, τι έχεις να πεις? Δεν θα πω πολλά πράγματα. Θάλασσα είναι κάτι το αναζωογονητικό. Σ' αρέσει, τονώνει το σώμα και το πνεύμα. Θα κάνουμε για ένα σχόλιο εδώ για τα resort και τα έτσι τα κόλπα. Όχι, είμαστε φτιαχμένοι για αυτά. Κάτι να το δει που θα δει ο κότσος σε κάνα μήνα όταν θα γυρίσει. Εδώ να... Fuck the fat. Με το καπέλο μου τα έχεις βάλει πολύ, Σ' αρέσει, Γιατί, επειδή είναι μες στην πουτανιά,
ούτε ένα δευτερόλεπτο. Ούτε ένα κλικ. Εμείς θα σε βγάλουμε καθόλου. Μην το στείλεις στο Star. Εγώ και James Bond μαλάκα, έτσι βγαίνουμε από τα θάλασσα. Δεν αντέχω άλλο. Όλη τη βδομάδα με τις κάμερες στο νησί και τώρα ήρθα στην Αθήνα και πάλι με κάμερες. Τι γίνεται? Δεν κάνουμε δηλώσεις, Ανδρέα. Ήρθαμε λίγο να χαλαρώσουμε, να κάνω ένα μπάνιο, εντάξει. Λοιπόν, άκου να δεις, πίνουμε ποτό τώρα, μαξιλάρες, σκάτω εδώ και λέμε έρχεται το ρέμο. Έχουμε ακούσει. Και τσουπ, βλέπουμε το ρέμα απ' έξω. Ακριβώς δίπλα μας, ο καραφλός που ήταν πέρυσι στην Μύκονο, ναι. Ταξιδεύαμε μαζί. Ναι, με τον άλλο τον τυπά. Ναι. Κάθονται, δίπλα πίνουν ποτό. Σε κάποια φάση ακούω, όχι να του φεύγουν. Φεύγουνε ζούμπιτοι, φίλε, κάμερες, ιστορίες, τα πάντα, αφήνουν τα ποτά και τρέχουν προς τα εκεί. Ο ρέμος εδώ ήταν έτσι. Πάνε από εκεί, στείνονται σε ένα σημείο, περνάει ο ρέμος μπροστά μας, του ρετάει κόσμος φωτογραφίες και έτσι. Μέχρι να πάνε εκεί, έχουν στηθεί οι άλλοι. Πάνε με το μικρόφωνο στο έτσι, ο ρέμος είπε μια-δυο μαλακίες και το κόψουν. Δηλαδή παίζει να μην βγήκε. Δεν βγήκε, δεν το είπε, δεν έβλεπα κάθε μέρα γι' αυτό. Αποτυχία. Τα πράγματα στα αρχίδια μας. Άμα μας τα κλέψουν, έχουμε κινητό, κλειδιά, λεφτά. Τίποτα, Έλα, πάμε. Το κάνουμε. Εδώ στα resort τράβηξε μας. Δεν έχεις αμπάδρα, μάλλον. This is a conyo situation. Φίλα ρε, πες και εσύ κάτω. Κάνε μια δήλωση στο κάτω. Τι να πω, Ανδρέα, δεν έχω να πω. Ανδρέα, Έλα. βάζουμε και νερό μέσα για το αλάτι. Τα πόδια και διάμος. Έφαγα μια τούμπα σε μια τουκέρα, φίλε. Και δίπλα ήταν μια σάφρα και σουκιά, ρε. Έχω το πάρει εδώ. Κόσμος περιμένει και εγώ να φεύγω έτσι. Ένα μικρό. Να φεύγω έτσι, ρε. Ήσαν από τις πολλές τεκίλες, μάλλον. Εντάξει. Πρόσεχε, πρόσεχε. Είναι παπαράκι. Μένεις τώρα. Ναι, αμέ.